Ραγδαίες εξελίξεις στο μέτωπο του Κουπιάνσκ έχουμε από χθες αργά το απόγευμα, με τις πληροφορίες που αρχικά κατέφθασαν να μιλούν για επίθεση των ρωσικών δυνάμεων στην ίδια την πόλη του Κουπιάνσκ, κάτι που δεν είχε ξανασυμβεί έως τώρα, και το Κίεβο μέσα σε πανικό, όπως τουλάχιστον φαίνεται, να σπέβδει αργά το βράδυ να εκδώσει ανακοίνωση ότι οι ρωσικές δυνάμεις που επιτέθηκαν με 4 κύματα κοντά στην πόλη του Κουπιάνσκ, όπως είπε, και που αποτελούνταν από άρματα μάχης και άλλου είδους τεθωρακισμένα οχήματα, αποκρούστηκαν, δεν κατάφεραν να διασπάσουν την Ουκρανική γραμμή άμυνας, κατηγορώντας μάλιστα τους Ρώσους, όπως αναφέρει το Αθηναϊκό Μακεδονικό Πρακτορείο Ειδήσεων, για εγκλήματα πολέμου, γιατί λέει φορούσαν στολές που έμοιαζαν των Ουκρανών. Πριν από λίγα λεπτά όμως, ρωσικά μέσα ενημέρωσης ανάρτησαν δημοσιεύματα στα οποία ναι μεν γράφουν ότι ο ρωσικός στρατός που κινήθηκε προς το Κουπιάνσκ είχε όντως απώλειες, και πώς να μην έχει άλλωστε αφού επιτέθηκε σε μια οργανωμένη γραμμή άμυνας, αλλά τελικά κατάφερε και εισχώρησε στην πόλη με τα ρωσικά τεθωρακισμένα οχήματα μετά από πορεία 4 χιλιόμετρων να εισέρχονται στη βιομηχανική περιοχή του Κουπιάνσκ, όπου και αποβίβασαν μονάδες του πεζικού που ήδη πήραν θέσεις μάχης. Και αυτές οι δυνάμεις του ρωσικού στρατού, που αποτελούν το προγεφύρωμα για την κατάληψη της πόλης, ενισχύθηκαν και από ένα δεύτερο κύμα του ρωσικού στρατού, ο οποίος εδραιώνει πια την παρουσία του στο ανατολικό τομέα της πόλης. Αυτή η αναπάντεχη και ραγδαία εξέλιξη της κατάστασης στο μέτωπο του Κουπιάνσκ, και μάλιστα λίγο πριν μπει ο χειμώνας, φαίνεται ότι οφείλεται στην έλλειψη του ουκρανικού ανθρώπινου δυναμικού, που μετακινούνται από εδώ και από εκεί όπου υπάρχει ανάγκη, που όπως γράφουν τα ρωσικά μέσα, μόλις οι ανιχνευτές του ρωσικού στρατού εντόπισαν μία τρύπα, ένα κενό στην αμυντική διάταξη της πόλης, αποφάσισαν να το εκμεταλλευτούν. Εισχώρησαν λοιπόν οι Ρώσοι και στο Κουπιάνσκ, όπου ήδη έχουν ξεκινήσει μάχες με την εκεί Ουκρανική φρουρά, και τώρα παρακολουθούμε πλέον από κοντά και αυτό το μέτωπο, που όπως και στο Κουράχοβο μιλάμε για οδομαχίες, για πόλεμο εντός αστικού ιστού.